Αντικατάσταση 7 φορούσια με πολυκαρβονικό κατεστραμμένο, όπως βλέπετε εδώ. Έχουν περαστεί, θα μπουν αυτά τα 7 νέα φορούσια. Έχει περαστεί ένα χέρι βελατούρα, περνιέται τώρα το πρώτο χέρι λαδομπογιά μπλε και θα περαστεί ακόμα ένα δεύτερο χέρι λαδομπογιά μπλε. Κατεστραμμένη πρόσωψη σκεπή με πολυκαρβονικό και σάπια φορούσια. Τα δικά μας τα φορούσια είναι 13,5 με 6,5. Θα μπει 6 χιλιοστά πολυκαρβονικό διάφανο στα 4 μέτρα πλάτος και 3 μέτρα φάρδος. Εδώ βλέπετε το ενωτικό. Αυτό είναι το ενωτικό για τα πολυκαρβονικά. Αυτά είναι τα τερματικά που μπαίνουν με ουδέτερη σιλικόνη, και εδώ ειδικές τάπες με στεγανοποίηση φλάντζα και δίσμα που θα μπουν για να σταθεροποιήσει το σκέπαστρο. Και συνεχίζουμε. Αφαιρέθηκαν από το στέγαστρο αυτά τα σάπια φουρούσια, όπως βλέπετε εδώ και εκεί. Επανατοποθετήθηκε και καινούριο οριζόντιο στοιχείο. Αφαιρεθήκαν και τα κατεστραμμένα πολυκαρβονικά 4 χιλιοστών, εμείς θα βάλουμε 6 χιλιοστά. Και βλέπετε εδώ πάνω έχουν τοποθετηθεί αυτή τη στιγμή τα ολόφρουσκα με 3 χέρια περασμένα λαδομπογιά και το μαστρονίκο να βγάζει τις τελευταίες μετρήσεις για κοπές. Εδώ σε αυτό το καινούριο πανέμορφο σκέπαστρο με τον αρχιτεχνίτη τον Νίκο. Τοποθετήθηκε το πρώτο μάτι, όπως βλέπετε εδώ πέρα, 3 μέτρα πλάτος, 2,10 φάρδος, και χαντρώνεται η τυποποιία ώστε να τοποθετηθεί και το δεύτερο μέρος. Και μετά θα στεγανοποιηθεί από την πάνω μεριά με ασφαλτική μεμβράνη ειδική, για στεγανοποίηση, με την τυποποιία. Αυτές είναι οι ειδικές τάπες στεγάνωσης που μπαίνουν στο πολυκαρβονικό με το στριφόνι αυτό εδώ. Γίνεται διάτρηση T14 και τοποθετείται αυτό με τη φλάτσα έτσι και βιδώνεται με το στριφόνι. Άριστη πιστοποίηση στεγανότητας. Μπαίνει και ουδέτερη σιλικόνη σε κάθε διάτρηση και αγγίζουμε την τελειότητα, φίλες και φίλοι, από εδώ, από τη μαγευτική θέα που σας προσφέρουμε. Αγγίζουμε την τελειότητα. Βλέπετε, γίνεται η εφαρμογή από τον μάστορα της ουδέτερης σιλικόνης. Ουδέτερης, προσοχή, μόνο ουδέτερη σιλικόνη. Θα είναι μυστικά. Και εδώ βλέπετε, φίλες και φίλοι, το τελευταίο στάδιο είναι η αρμολόγηση στα άκρα του πολυκαρβονικού και μετά ακόμα ένα έξτρα που θα μπει ειδική ασφαλτική μεμβράνη ώστε να στεγανοποιήσει περιμετρικά το πολυκαρβονικό μας. Και αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα από την αντικατάσταση. Αυτά από του σκέπαστο, τα φορούσια, τα ξύλινα, βαφτήκανε 3 χέρια, τοποθετηθήκαν, αντικαταστάθηκε το πίσω οριζόντιο στοιχείο, ήταν σάπιο, και τοποθετήθηκε 6 χιλιοστά πολυκαρβονικό με 10 ετής εγγύηση από την εταιρεία Βατός Ασσόριος και τους συνεργάτες, με τον αρχιτεχνίτη εδώ πέρα, εδώ. Υπάρχει κράτος, φίλες και φίλοι. Πιστοποιημένη εργασία. Αυτά. Να είστε καλά.